Τι θα μας κάνει, τι θα μας κάνει, τι θα μας κάνει. Δεν τρεπόμαστε. Δημόσια, το ξέρουμε αυτό, είτε να γράφετε πλέον. Είναι εδώ και ληστεύει το λαό. Το Πασό είναι εδώ και ληστεύει το λαό. Φτάνει, ξεπλένε την τροφή. Σοσιαλισμός η βαρβαρότητα. Ληστές, ληστές, σοσιαλιστές. Ληστές, ληστές, σοσιαλιστές. Ληστές, ληστές, σοσιαλιστές. Ληστές, ληστές, σοσιαλιστές. Έλα έξω Κωνσταντινακόπουλε να μας δεις τη φάτσα και να δείξεις κάποιον από εμάς ότι τα φάγαμε μαζί. Έβγα έξω ρε! Πουλάτε τα νησιά, Πουλάτε τα λιμάνια, πουλήστε και τη μάνα σας και φύγετε τσογλάνια. Πουλάτε τα νησιά, πουλάτε τα λιμάνια, πουλήστε και τη μάνα σας και φύγετε τσογλάνια. Κάτω είναι κερασμένα από εμάς που μας έλειωσε το κεφάλι. Να μην πληρώσει, να πληρώσει τον κόσμο. Ανοίξτε τις κότες, να φύγουνε οι κότες. Στη μνημόνιο. Δεν μας το έλεγε καθόλου. Το μεσοπρόθεσμο διαβάζεις, τι διαβάζεις. Τώρα το διαβάζεις. Θα το κάνει και μετάφραση από τα αγγλικά. Πώς θα την δώσετε ρε! Γι' αυτόν πάτε να το κάνετε αυτό! Δεν τρέπεστε, τσίπα δεν έχετε! Ακόμα και τώρα μισάρουν, εμείς έτσι. Ακόμα και τώρα. Συνεχίζουμε μαζικά, ειρηνικά, αποφασιστικά. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, με άμεση δημοκρατία, με συνελεύσεις, χωρίς αντιπροσώπους και εκπροσώπους, με την απόλυτη ελευθερία του καθενός να εκφράζει την άποψή του. Είναι κάτι που δεν το καταλαβαίνουν οι τοπικοί εγκάθετοι της Χούντας που κυβερνά. Γιατί πολύ καλά έχουν μάθει να συμπεριφέρονται ως πρόβατες του Μαντρίτ. Όποιος τολμήσει να έχει διαφορετική γνώμη από τον Τζοπάνη, απλώς διαγράφεται. Μια καμπάδα, αποβάζει αυτό! Έλα, παίξε, παίξε! Θα σε πληρώσουμε. Να το πληρώσουμε να παίξει. Παίξε μία, παίξε μία. Έτσι, έτσι. Έγρηγε κλαρίνα. Άλλο πατάγα το αυγά. Εδώ φύγουμε. Έλα παιδιά εδώ. Αξίζει για τον νομό και για την πόλη του Πύργου ένα νοσοκομείο που να λειτουργεί κατά αυτόν τον τρόπο. Εάν θέλετε βγείτε έξω να μιλήσουμε για το πώς με δική σας ευθύνη για να τακτοποιείτε τα ρουσφέτια σας έχετε αφήσει το νοσοκομείο χωρίς τραυματιοφορέα στα επίγοντα με ένα τραυματιοφορέα το βράδυ στη βάρδια για να κάνει δουλειά που θα χρειάζονταν τουλάχιστον άλλα 2 Δεν θα φύγει με Μερσεντές. Του κάνει και το ρόπε.